Ακούτε την πρώτη εκπομπή από το Ράδιο Πρώτο με τον Λάζαρο Μαύρο. Οι αθεράπευτα υποστηρίζοντες την λύση τύπου Ανάν για το Κυπριακό, κυρίες και κύριοι, και οι οποίοι εναπέθεσαν τις ελπίδες τους ή τις ψευδαισθήσεις τους στον Ισλαμοδημοκράτη Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν και στη νέα Τουρκία κλπ, στην εξευρωπαϊζόμενη Τουρκία, επιχαίρουν και επιβραβεύουν με την αρθρογραφία τους στις εφημερίδες την απόφαση του κυρίου Αναστασιάδη, Προέδρου της Δημοκρατίας, να μην θέσει προσκόμματα στο κεφάλαιο 22 των ενταξιακών διαπραγματεύσεων Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Η Κύπρος και η Ελλάδα, γράφουν στις εφημερίδες, έχουν κάθε συμφέρον να επιταχυνθεί η ενταξιακή πορεία της Τουρκίας, να έρθει πιο κοντά στις ευρωπαϊκές αρχές αντιλήψεις και πρακτικές. Η καθυστέρηση στην επανεκκίνηση της ευρωπαϊκής πορείας της Τουρκίας αποδυναμώνει κατά κύριο λόγο τις ίδιες τις φιλοευρωπαϊκές δυνάμεις στην Τουρκία, αυτές που κανονικά θα έπρεπε να θέλουμε να ενισχύσουμε ώστε να μπορέσουν να παίξουν καθοριστικό ρόλο στην διαμόρφωση της τουρκικής πολιτικής. Η θετική θέση που έλαβε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και η κυβέρνηση για το κεφάλαιο 22 ήταν ορθή και επιβεβλημένη, ενισχύει την αξιοπιστία της Λευκωσίας και αφαιρεί το σύνολο το φύλλο σικής από όλους όσοι προσπαθούν να κρυφτούν πίσω από την Κύπρο σε σχέση με την Τουρκία. Αυτή η πολιτική θα πρέπει να συνεχιστεί χωρίς παρεκκλήσεις. Είναι επιτέλους καιρός οι πολιτικές δυνάμεις του τόπου να αποβάλουν αγκυλώσεις και να ξεκολλήσουν από παροχημένες προσεγγίσεις με τις οποίες βλέπουν μόνο το δέντρο και χάνουν το δάσος. Δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα από την επιτάχυνση της επαναπροσέγγισης Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας και της επανέναρξης των ενταξιακών διαπραγματεύσεων. Μόνο να κερδίσουμε, έγραφε χθες στην εφημερίδα Πολίτης ένας από τους πολιτικούς μέντορες του νυν κυβερνητικού εκπροσώπου του κυρίου Χρήστου Στυλιανίδη, ο γνωστός Φίλιππος Σαβίδης. Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή η κυρία Αντιγόνη Περικλέους Παπαδοπούλου, ευρωβουλευτή από την σκλαβωμένη Μόρφου, που περί του αντιθέτου υποστήριζε με δική της αρθρογραφία χθες. Καλή σας μέρα, κυρία Παπαδοπούλου. Καλημέρα σας. Ναι, ακούσατε, θέσαμε έτσι ως λαβή για περαιτέρω προβληματισμό. Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι καιρός όλοι να καθίσουν γύρω από έναν τραπέζι στην Κύπρο και να σκεφτούν ακριβώς τι ζητούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί αν οι αρθρογραφίες στην Κύπρο άλλα λένε και άλλα πράξουμε και σπασμωδικές είναι οι κινήσεις μας, θα χάσουμε όλα τα αυγά μας στην προσπάθεια ακριβώς να είμαστε πιστικοί στο εξωτερικό. Άκουσα το άρθρο το οποίο έχετε διαβάσει, προσωπικά δεν το έχω διαβάσει, βρίσκομαι στις Βρυξέλλες. Εκείνο το οποίο βλέπουμε εδώ είναι ότι είχαμε πριν από λίγες μέρες, την Πέμπτη και την Παρασκευή συγκεκριμένα, την 72η συνεδρία της Μεικτής Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας στις Βρυξέλλες, στην οποία ήρθαν αρκετοί Τούρκοι βουλευτές που συμμετέχουν σε αυτή τη σύνοδο. Εμείς είχαμε καθήκον να υπενθυμίσουμε ότι πριν από δύο τέτοιες συνεδρίες, την 70η συνεδρία της Μεικτής Κοινοβουλευτικής Επικυπριακής Προεδρίας, η Τουρκία αρνήθηκε να δεχτεί τον πρέσβη της Κυπριακής Δημοκρατίας να είναι παρόν στις διαβουλεύσεις που γίνονται και στις συζητήσεις. Επομένως, δεν μπορεί η Κυπριακή κυβέρνηση και εμείς να είμαστε τόσο ανεκτικοί, τα πάντα να τα δεχόμαστε και μάλιστα να λέμε ας στηρίξουμε αυτή την ενταξιακή πορεία της Τουρκίας, όταν η ίδια η αντιπολίτευση που ήρθε εδώ στις Βρυξέλλες εφώναζε εναντίον του κυρίου Ερντογάν και έπρεπε να ήταν κάποιος παρόν για να καταλάβει το κλίμα ανάμεσα στη συμπολίτευση και την αντιπολίτευση της Τουρκίας. Η Κύπρος είναι το θύμα εδώ και 39 χρόνια. Δεν μπορεί εμείς να ανοίγουμε κεφάλαια είτε το 22, είτε το 23, είτε το 24 που είναι διακαής επιθυμία και της συμπολίτευσης και της αντιπολίτευσης στην Τουρκία και να μην βάζουμε κι εμείς απαιτήσεις. Πρέπει να σας πω, κύριε Παπαδοπούλου, πρέπει να σας πω ότι η αντίληψη την οποία μας παρουσιάζεται τώρα θεωρείται από αυτή την αρθρογραφία την οποία σας αναφέραμε προηγουμένως ως ανικανότητα ορθολογικής αντιμετώπισης του θέματος Τουρκία έξω από στενόμυαλες προσεγγίσεις και τις παροπίδες της εθνικής ιδεολογίας
και είναι προσβλάβη των συμφερόντων της Κύπρου ουσιαστικά. Εγώ, αγαπητέ Λάζαρε, γνωρίζω ότι η επίσημη θέση της κυπριακής κυβέρνησης, όπως τη γνωρίζαμε μέχρι σήμερα, σε σχέση με την ενταξιακή πορεία της Τουρκίας, ήταν ξεκάθαρη ως προς το άνοιγμα νέων ενταξιακών κεφαλαίων. Θέση της Λευκωσίας ήταν πως δεν θα έπρεπε το άνοιγμα νέων κεφαλαίων να προχωρήσει αν η Τουρκία επέμεινε να μην συμμορφώνεται με τις ευρωπαϊκές της υποχρεώσεις. Πώς γίνεται να είναι αυτή η επίσημη θέση και το αναγνώριση της Κυπριακής Δημοκρατίας και την υπογραφή του πρωτοκόλλου. Πώς γίνεται να είναι αυτή η επίσημη θέση και να έχει ανάψει το πράσινο φως για το κεφάλαιο 22 ο πρόεδρος Αναστασιάδης? Το υποσχέθηκα και μάλιστα στο Παρίσι όταν συναντήθηκε με τον Γάλλο ομόλογο, τον πρόεδρο Ολάν. Ναι, εγώ το έχω διαβάσει αυτό στην εφημερίδα, ότι ο κ. Ολάντη είχε ζητήσει από τον πρόεδρο Αναστασιάδη να μην φέρει αντίδραση στο άνοιγμα του νέου ενταξιακού κεφαλαίου και ότι θα μας στηρίξουν στο θέμα το ενεργειακό. Προς τούτο έχω στείλει συγκεκριμένη επιστολή στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, διότι εμείς οι ευρωβουλευτές, αντιλαμβάνεστε, βρισκόμαστε στην πρώτη γραμμή. Βλέπουμε ακριβώς τι κάνουν εδώ και ο κύριος Σελίμ, ο πρέσβης, και η ψευδομόνιμη αντιπροσωπεία του ψευδοκράτους που υπάρχει εδώ στις Βρυξέλλες. Βλέπουμε τα ανοίγματα που κάνουν προς όλες τις κατευθύνσεις και τις πιέσεις που δέχονται ευρωβουλευτές και ιδιαίτερα το φιλοτουρκικό λόμπι για άνοιγμα κεφαλαίων. Και δεν μιλούμε μόνο για το 22, μιλούμε και για έντονη επιθυμία τους να ανοίξει και το 23 και το 24. Και ακριβώς όλες αυτές οι επίσημες και ανεπίσημες... Γιατί στείλατε επιστολή στον πρόεδρο της Δημοκρατίας? Γιατί δεν πήρατε τηλέφωνο? Γιατί δεν πήρατε, κυρία Παπαδοπούλου, μια ερώτηση επί του πρακτικού, επί του τι συμβαίνει, για να καταλαβαίνουν και οι ακροατές, οι πολίτες αυτού του τόπου, τι συμβαίνει ανάμεσα στις διάφορες προσωπικότητες της πολιτικής ζωής του τόπου. Δεν παίρνατε ένα τηλέφωνο τον κύριο Χρήστο Στυλιανίδη, κυβερνητικό εκπρόσωπο, που είναι το δεξί χέρι του Προέδρου, που καθορίζει σε μεγάλο βαθμό και την πολιτική του, να τον ρωτήσετε να σας εξηγήσει ποια είναι η πραγματική στάση της κυπριακής κυβέρνησης επί του θέματος? Λάζαρε, εγώ δεν γνωρίζω να υπάρχει αλλαγή στάση. Η επίσημη θέση της κυβέρνησης ήταν αυτή που σας ανάφερα μέχρι σήμερα. Τουλάχιστον έτσι εγώ γνωρίζω, και εμείς ως ευρωβουλευτές εκφράζουμε και υποστηρίζουμε τις θέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας, πάντα σε αγαστή συνεργασία και με τον εδώ πρέσβη που έχουμε και τη μόνιμη αντιπροσωπεία που υπάρχει στις Βρυξέλλες. Και μέχρι σήμερα υπάρχει μια προσυνεννόηση όταν πηγαίνουμε για να παλέψουμε για τις θέσεις μας. Πιστεύω ότι δεν μπορεί να μένουν ούτε οι ευρωβουλευτές εκτεθειμένοι, ούτε ο καθένας στην Κύπρο να λέει ό,τι θέλει. Εδώ υπάρχει έναν εθνικό συμβούλιο, υπάρχει η πολιτική ηγεσία στην Κύπρο. Θα πρέπει να καθίσουν γύρω από έναν τραπέζι και να ξέρουν ξεκάθαρα τι θέλουμε. Διότι βλέπουμε σε όλες τις κατευθύνσεις να γίνονται προσπάθειες εδώ και από τη μόνιμη αντιπροσωπεία τη δική μας για να παλεύουμε για τις θέσεις μας. Και έχουμε μια διαρκή επικοινωνία στο βαθμό που μπορούμε αναμεταξύ μας. Εμείς έχουμε μπει ξεκάθαρα στην 72η συνεδρία, εγώ ήμουν παρούσα, και ο κύριος Χατζηγεωργίου, ότι θα πρέπει να αποσυρθεί ο τουρκικός στρατός, ότι θα πρέπει ακριβώς να τερματιστεί η τουρκική κατοχή και επιτέλους να εφαρμοστεί το πρωτόκολλο της Άγκυρας. Για τα κεφάλαια 23-24 φέρνουμε ένσταση για το άνοιγμα τους, όπως επίσης και για το 22. Το 22 βέβαια δεν ήταν από τα κεφάλαια που κλείσε η Κυπριακή Δημοκρατία, ήταν αυτά που είχε να ασκήσει βέτο η Γαλλία. Και αν ο κύριος Ολάντα αυτή τη στιγμή αποφάσισε για άλλους λόγους της Γαλλίας να άρει το βέτο όσον αφορά το κεφάλαιο 22, εγώ δεν ξέρω τι προηγήθηκε για να πιστεί η Κυπριακή Δημοκρατία να μην φέρει καμιά έσταση. Εκείνο το οποίο πιστεύω ότι πρέπει να είναι ξεκάθαρο είναι ότι πρέπει να έχουμε μια συγκροτημένη διεκδικητική πολιτική, γιατί αν συνεχίσουμε ο ένας να λέει Α, ο άλλος να λέει Β και στο τέλος εμείς να κάνουμε διαρκώς υποχωρήσεις, δυστυχώς δεν θα πάμε καλά. Και βλέπω ότι και την άλλη εβδομάδα... Κυρία Παπαδοπούλου, ο συνάδελφος ο Παύλος ο Ξανθούλης έγραφε χθες στο Φιλελεύθερο από τις Βρυξέλλες: νέο παιχνίδι Μέρκελ στην πλάτη της Λευκωσίας για τα κεφάλαια 23-24, υποσχέσεις προς την Άγκυρα για ξεπάγωμα κεφαλαίων που μπλοκάρει Κύπρος. Μετά τη στάση που τήρησε στο ζήτημα του Κυπριακού Μνημονίου, η καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ έδωσε υποσχέσεις στην Τουρκία δια του Υπουργού Εξωτερικών Γκουίντο Βέστερβέλε για άσκηση επιρροής προκειμένου να ξεπαγώσουν 2 διαπραγματευτικά κεφάλαια που μπλοκάρει μονομερός η Λευκωσία. Μάλιστα. Αυτά όλα τα δημοσιεύματα τα έχω υπόψη μου, γιατί παρακολουθούμε στενά τα τεκτενόμενα. Δεν ξέρω παρασκηνιακά πώς λειτουργεί η κυρία Μέρκελ. Ένα μόνο γνωρίζω, ότι θέλει πάση θυσία
να κερδίσει τις ερχόμενες εκλογές στις 22 του Σεπτέμβρη. Γι' αυτό ήταν πολύ σκληρή η θέση της απέναντι στην Κύπρο και για το θέμα της οικονομίας και το κούρεμα που μας έχει επιβληθεί, και αυτό ήταν αδιανόητο για μένα. Και αυτή τη στιγμή παίζονται παιχνίδια όσον αφορά ακριβώς υποσχέσεις που δίνονται και προς τον κύριο Ερντογάν και προς άλλους Τούρκους, οι οποίοι πηγαίνουν έρχονται στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο. Γνωρίζω πολύ καλά ότι αυτή τη βδομάδα θα υπάρχει και πάλι αντιπροσωπεία από το ψευδοκράτος, γιατί κινούνται και σε άλλα επίπεδα. Θέλουν στις επόμενες ευρωεκλογές να έχουν και τους τουρκοκύπριους παρατηρητές, αν δεν καταφέρουν να έχουν και ευρωβουλευτές. Διεκδικούν 2 από τις 6 θέσεις στην Ευρωβουλή, και αυτό είναι ακόμα κάτι το οποίο πρέπει να δούμε πώς στεναρά αντιστεκόμαστε. Και από σήμερα εμείς που πηγαίνουμε στο Στρασβούργο θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε και μια ομάδα επισκεπτών από το ψευδοκράτος, οι οποίοι έχουν στείλει μια επιστολή από τις 29 Ιουνίου και ζητούν συναντήσεις με φιλοτουρκικούς κύκλους. Και ακούστε ακόμα κάτι. Όσον αφορά και το θέμα των αγνοωμένων, που υποτίθεται ότι υπάρχει μια προσπάθεια από τη ΔΕΑ για να μάθουμε τι απέγιναν οι αγνοούμενοι μας. Στάληκε και επιστολή από την κυρία Κουτσούκ, που είναι το μέλος των Τουρκοκυπρίων που είναι σε αυτήν την ομάδα, και έγινε έκθεση, όπως γνωρίζετε. Είναι η Διερευνητική Επιτροπή Αγνοωμένων, συγκροτηθής από το 1981 με την ελληνοκυπριακή πλευρά. Επειδή δεν άγνωζουν οι Τούρκοι την Κυπριακή Δημοκρατία, ονομάζεται ελληνοκυπριακή πλευρά. Απ' την άλλη μεριά είναι η κυρία Κουτσούκ της τουρκοκυπριακής πλευράς. Πίσω της είναι το κατοχικό ψευδοκράτος. Και ο Ερυθρός Σταυρός. Ακριβώς. Σε αυτήν την επιτροπή εκπροσωπείται η τουρκοκυπριακή πλευρά από την κυρία Κουτσούκ, η οποία ήρθε προημερών εδώ μαζί με τον κύριο Άριστον Αριστοτέλους και τα άλλα 2 μέλη, τους ξένους που είναι στη ΔΕΑ, γιατί όπως γνωρίζετε η Επιτροπή ΛΥΠΕ είχε στείλει 19 και 29, από τις 19 μέχρι τις 29 Δεκεμβρίου του 2012 μια αντιπροσωπεία, και ήμουν και εγώ σε αυτήν την αντιπροσωπεία. Έγινε μια πολύ καλή έκθεση, διότι οι παρευρισκόμενοι ευρωβουλευτές είδαν και άκουσαν πολλά και έκαναν μια πολύ αντικειμενική έκθεση. Και ενώ ήρθαν πριν από λίγες μέρες και προσπάθησαν να δώσουν μια καλή εικόνα ότι υπάρχει συνεργασία και των Τουρκοκυπρίων και των Ελληνοκυπρίων για το θέμα της διερεύνησης των αγνοωμένων, η κυρία Κουτσούκ έστειλε εχθές, πριν από 2 μέρες, μια επιστολή με 6-7 σημεία, στα οποία ακριβώς προσπαθεί να αλλάξει την οπτική γωνιά από την οποία οι ευρωβουλευτές είχαν γράψει την έκθεση. Και μιλάω ότι δεν είχαν επαφές με την τουρκοκυπριακή ψευτοδιοίκηση του κατεχομένου, πράγμα το οποίο είναι πολιτικό κατά την άποψή μου και δεν έπρεπε καν να το εγείρει. Μιλά για τις στρατιωτικές ζώνες, γιατί εμείς είχαμε καταφέρει να βάλουμε μέσα στην έκθεση ότι δεν δίνεται έγκριση για να πηγαίνουν ακριβώς η ΔΕΑ και να κάνει επισκέψεις στις στρατιωτικές ζώνες και να μάθει τι απέγιναν οι αγνοούμενοι μας, και αυτή αντικρούει και λέει ναι, όπως ζητήθηκε η έγκριση υπάρχει πρόσβαση. Μιλάω ότι η Επιτροπή Αγνοωμένων είναι μόνο για Ελληνοκύπριους, αυτοί που έχουμε εμείς στην Κύπρο και δεν συμμετέχουν οι Τουρκοκύπροι. 29 Οκτωβρίου, ότι είναι η μέρα αγνοωμένων που γιορτάζεται μόνο από τους Ελληνοκύπριους και όχι από τους Τουρκοκύπριους, και ακριβώς γράφει διάφορα πράγματα. Αυτά όλα είναι σιγά σιγά, προσπαθούν σε όλους τους τομείς όπου εμείς είχαμε ένα προβάδισμα όσον αφορά και τις θέσεις μας και το θέμα των αγνοωμένων και το θέμα ότι εμείς προσπαθούμε για μια λύση ενώ η άλλη πλευρά είναι αδιάλακτη. Προσπαθούν παντού διαπυρός και σιδήρου να αλωνίσουν και να αλλάξουν καταστάσεις και να προπαγανδίσουν. Η δική μας η δουλειά και ο ρόλος μας ως ευρωβουλευτές καθίσταται όλο ένα και πιο δύσκολος, και οι φωνές αντίστασης από εμάς πρέπει να ενισχύονται από τις φωνές διεκδίκησης στην ίδια μας την πατρίδα. Για μένα είναι αδιανόητο να μην υπάρχει μια ξεκάθαρη στρατηγική, να υπάρχει μια συχνή επαφή. Εμείς το επιδιώκουμε. Μπορώ να πω ότι με τη μόνιμη αντιπροσωπεία στις Βρυξέλλες έχουμε μια πολύ αγαστή συνεργασία. Και επιδιώκουμε το ίδιο και με τον κύριο Κασουλίδη, ο οποίος είναι ο Υπουργός Εξωτερικών και γνωρίζει τις μάχες που δίνουν οι ευρωβουλευτές στο παρασκήνιο και στο προσκήνιο και στην 70η Σύνοδο και αλλού. Και εδώ πρέπει να πω ότι πρέπει εμείς να είμαστε πανταχού παρόντες, διότι είμαστε λίγοι και πρέπει να είμαστε εκεί, να ακούμε, να λέμε την άποψή μας και να παλεύουμε για τα δικιά μας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Εκμεταλλεύονται τυχόν
Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαδοπούλου. Εκμεταλλεύονται τυχόν απουσία μας και εκμεταλλεύονται τυχόν. Αλωνίζουν βεβαίως. Κάθε υποχωρητικότητα της ελληνικής πλευράς ιστορικά από το 1974 και εντεύθεν καταχωρήθηκε στα κέρδη της τουρκικής στρατηγικής. Λοιπόν, μια τελευταία λέξη, παρακαλώ, Λάζαρε. Παρακαλώ. Επάσαμε στην οικονομία. Και εκεί θα έπρεπε να είμαστε πιο διεκδικητικοί, διότι φανήκαμε πολύ ανεκτικοί. Το ότι έστειλε επιστολή η κυβέρνηση μας 4 μήνες μετά δεν λύει το πρόβλημα. Πρέπει να έχουμε και εμείς εδώ μόνιμα ανθρώπους που είναι τεχνοκράτες, που γνωρίζουν και να στηρίζουν ακριβώς διεκδικητικά τις θέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και στο θέμα της οικονομίας και στο θέμα του ανοίγματος κεφαλαίων, και προς Θεού δεν πρέπει να δεχόμαστε έτσι χωρίς να προβληματιζόμαστε. Τώρα δόθηκε ένας χρόνος 4 μήνες για αυτόν το κεφάλαιο 22. Αυτοί οι 4 μήνες θα πρέπει να μας βρουν και μας να πάτε τους τηλέφωνο, κυρία Παπαδοπούλου, και το κόμμα σας συνεργάστηκε για την εκλογή του κυρίου Αναστασιάδη και του κυρίου Στυλιανίδη στην εξουσία. Πάρτε τους ένα τηλέφωνο και πέστε τα για να σας ακούσουν. Σας ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Αγαπητέ Λάζαρε, εδώ που φτάσαμε πρέπει να καθίσουμε όλοι από έναν τραπέζι και το Εθνικό Συμβούλιο και να υπάρχει μια στενή συνεργασία για τα παραπέρα βήματα, γιατί δεν μπορεί να συνεχίσουμε σπασμωδικά να λειτουργούμε. Χάνουμε το παιχνίδι εάν δεν είμαστε μονόβουλοι, διεκδικητικοί, και αν δεν διεκδικούμε για κάθε άνοιγμα κεφαλαίου ανταλλάγματα. Είτε είναι η αμόχωστος είτε είναι άλλα. Σας ευχαριστώ Πρέπει να πολύ. έχουμε στρατηγικό πλάνο. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Ήταν η Ευρωβουλευτήνα η Αντιγόνη Περικλέους Παπαδοπούλου, από την σκλαβωμένη Μόρφου η καταγωγή της. Περί αμοχώστου μας μίλησε. Είναι η συνταγή αμοχώστου, την οποία προτάσει ο Υπουργός Εξωτερικών Γιαννάκης Κασουλίδης, διαμηνύοντας ότι η Λευκοσία είναι έτοιμη να συζητήσει το ξεπάγωμα τουρκικών διαπραγματευτικών κεφαλαίων 23 και 24, σύστημα απονομής δικαιοσύνης και θεμελιώδη δικαιώματα και δικαιοσύνη, ελευθερία, ασφάλεια, υπό την προϋπόθεση ότι η Άγκυρα θα αποδώσει την περίκλειστη πόλη των Βαροσίων στα Ηνωμένα Έθνη, στην βάση του ψηφίσματος 550 του Συμβουλίου Ασφαλείας. Η πρόταση για την επιστροφή της αμοχώστου με αντάλλαγμα το ξεπάγωμα διαπραγματευτικών κεφαλαίων περιλαμβάνει και το απευθείας εμπόριο από το κατεχόμενο λιμάνι της πόλης υπό την ομπρέλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ωστόσο σκοντάφτει στην Άγκυρα και στην ηγεσία του κατοχικού ψευδοκράτους, που θεωρούν ότι η επιστροφή της αμοχώστου αποτελεί μέρος της συνολικής λύσης του Κυπριακού και ότι δεν θα μπορούσε να τεθεί στο πλαίσιο μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης.